Γεια χαρά, λάνια μου, τι κάνετε, πώς είστε? Η αλήθεια είναι ότι μου λείψατε. Έχουμε αρκετό καιρό να κάνουμε βιντεάκι, γι' αυτό επανέρχομαι με την αγαπημένη μου κατηγορία για το Take It Delicious κανάλι, που είναι τα PC Build. Σήμερα δηλαδή θα δούμε ένα PC Build, το οποίο είναι αφιερωμένο στο φίλο μου το Σέρχιο. Intro και πάμε να βουτήξουμε κατευθείαν στο ψητό. Σήμερα ο πρωταγωνιστής μας είναι ένα mid-range PC build, το οποίο όμως έχει δυνατότητες επέκτασης μελλοντικά, χρησιμοποιώντας το τροφοδοτικό το οποίο έχουμε επιλέξει εδώ και μια πολύ καλή μητρική κάρτα, όπως είναι αυτή εδώ, η B550 Gaming Plus από την MSI. Λοιπόν, για να τα πάρουμε με τη σειρά, από τα δεξιά προς τα αριστερά, όπως τα βλέπω εδώ, έχουμε το τροφοδοτικό μας. Ίσως το σημαντικότερο κομμάτι σε ένα σύστημα είναι αυτό το οποίο δίνει την ενέργεια στον υπολογιστή μας και θέλουμε να είναι καλής ποιότητας για να μην δημιουργήσει πρόβλημα στα επιμέρους κομμάτια του. Εδώ έχουμε επιλέξει ένα Sarkun WPM Gold Zero 80+ Gold πιστοποίησης, γιατί προορίζεται για gaming κυρίως και αυτό συνεπάγεται αρκετές ώρες λειτουργίας συνεχόμενες, άρα θέλουμε κάτι καλό που να μην μας μείνει στα χέρια. Είναι semi-modular το τροφοδοτικό αυτό, που σημαίνει ότι το 24πινο καλώδιο, το οποίο τροφοδοτεί τη μητρική, είναι ήδη προεγκατεστημένο και μαζί είναι και το 2x4 pin που προορίζεται για τον επεξεργαστή, για την τροφοδοσία, που κουμπώνει και αυτό πάνω στη μητρική. Αν δεν καταλαβαίνετε τίποτα από αυτό που σας λέω, μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να δείτε πώς θα κουμπώσουμε όλα αυτά τα καλώδια και να δείτε στην πράξη τι σημαίνει όταν λέμε 24 pin και 8 pin αντίστοιχα. Δίπλα ακριβώς έχουμε την καρδιά του συστήματος, είναι ο AMD Ryzen 5 3600, ο Best All Rounder CPU για το 2020 και μαζί και ο VFM King του 2020. Και γιατί το λέμε αυτό? Διαθέτει 6 πυρήνες και 12 thread, 4,2 GHz μέγιστη συχνότητα λειτουργίας, 3,6 το base clock και μαζί 35 MB cache μνήμης. Zen 2 αρχιτεκτονική για να είμαστε DG. Δίπλα ακριβώς έχουμε τη μητρική μας. Είναι η B550 Gaming Plus από την MSI. Και αμέσως σε βλέπω εσένα που κάθεσαι εκεί λίγο αριστερά, από τους άλλους έτσι λίγο πιο πίσω, είσαι έτοιμος να πεις μα γιατί να συνδυάσεις τον επεξεργαστή αυτόν με μια τόσο καλή μητρική. Και έρχομαι σε αυτό που είπα στην αρχή, θέλουμε το σύστημά μας να έχει τη δυνατότητα για upgrade μελλοντικά. Όπως μας έχει συνηθίσει η AMD τα τελευταία χρόνια, κάθε μοντέλο μητρικής υποστηρίζει περίπου 3 γενιές επεξεργαστών. Άρα βάζοντας έναν επεξεργαστή τρίτης γενιάς, ποντάρουμε στο ότι θα υποστηρίζει 2 γενιές πάνω. Άρα σε 3 χρόνια περίπου που ίσως να χρειαστούμε ένα upgrade στο θέμα επεξεργαστή, επειδή πλέον οι κάρτες γραφικών θα έχουν γίνει θηρία και για να μην έχουμε bottleneck, θα υποστηρίζει η μητρική μας το μοντέλο που πρόκειται να βγει τότε. Έχει αρκετά καλό VRM heatsink, έχει RGB φωτισμό, το οποίο ξέρετε δίνει 10 fps. Θα μας πιάσει το SURU. Ας μην σας κουράζω όμως με περισσότερες λεπτομέρειες. Δίπλα ακριβώς έχουμε τον NVMe SSD από την Patriot, τον P300. Είναι ένα αρκετά ικανοποιητικό μοντέλο. Στην τιμή που έχει παίζει γύρω στα 50 ευρώ, 512 GB χωρητικότητα. Είμαστε αρκετά άνετοι, θα χωρέσει αρκετά παιχνίδια. Παραδίπλα είναι η RAM. Εδώ έχουμε μια κλασική επιλογή RIP-JOS DDR4 στα 3200 MHz. Οι Ryzen επεξεργαστές, το έχουμε ξαναπεί, όσο περισσότερα MHz RAM τους δώσουμε, τόσο το καλύτερο για εμάς. Και εδώ έχουμε το case μας, το οποίο είναι το best seller MX410 με sGRGB. 4 προεγκατεστημένα fans με RGB φωτισμό, σίτα στο επάνω μέρος, σίτα και στο μπροστινό μέρος για φιλτράρισμα της σκόνης. Και εννοείται tempered glass στο πλάι. Όλα αυτά στην τιμή των 54 ευρώ. Καλό, δεν νομίζετε? Πάμε να προχωρήσουμε τώρα στο unboxing της μητρικής, του επεξεργαστή και της RAM για να αρχίσουμε να τα κουμπώνουμε μαζί όλα. Και εδώ θέλω να αναφέρω ένα συγκεκριμένο θέμα
το οποίο έχω δει σε αρκετά post σε ομάδες στο Facebook, που είναι τα στραβωμένα pin, είτε από την πλευρά του επεξεργαστή, αν μιλάμε για AMD, είτε από την πλευρά της μητρικής, αν μιλάμε για Intel. Το οποίο θεωρώ ότι δεν θα έπρεπε να συμβαίνει. Είναι ένα κομμάτι στο οποίο πρέπει να δώσουμε λίγη προσοχή όταν κουμπώνουμε τον επεξεργαστή, για να προσέξουμε το χρυσό τριγωνάκι που βρίσκεται στη μία πλευρά και μας σηματοδοτεί τη σωστή τοποθέτησή του. Επιστρέφουμε έπειτα από το unboxing και το καθάρισμα λίγο του χώρου. Πάμε να ξεκινήσουμε από τη μητρική. Τι θηρίο είναι αυτό το πράγμα, ρε παιδί μου. Πάρε και το ASMR. Πώς φαίνεται ο δρακάκος εδώ, MSI Gaming Plus. Εδώ είναι το προστατευτικό καπάκι του NVMe SSD. Τι μας λέει εδώ, Lightning Gen 4. Με αυτό εννοεί ότι έχουμε PCI Express 4 θύρα. Θα μου πεις που χρησιμεύει τώρα αυτό σε ένα mid-range gaming PC, αφού ακόμη και η RTX 3090 ίσα ίσα φτάνει στα όρια του το PCI Express Gen 3. Πόσο μάλλον για Gen 4, που οι ταχύτητες το ξεπερνούν κατά πολύ. Πάμε να δούμε λίγο τι έχουμε από κάτω. Δύο SATA καλωδιάκια για σκληρούς δίσκους. Made for gamers and creators. MSI, εδώ έχουμε τα drivers. Εδώ έχουμε κάτι πάρα πολύ σημαντικό, είναι οι βίδες για τους NVMe. Εδώ έχουμε αυτοκολλητάκι με το δράκο της MSI. Εδώ είναι το MSI Reward Program. Σκανάρετε το QR code και μπαίνετε κατευθείαν από το κινητό. Ευχαριστήρια κάρτα. Και εδώ από κάτω έχουμε τα manuals. Δεν θα τα βγάλω καθόλου, θα τα αφήσω μέσα. Λοιπόν, και εδώ τώρα θα τοποθετήσουμε τη μητρική πάνω στο κουτί για να μην γλιστράει όταν θα κουμπώνουμε τα διάφορα πραγματάκια πάνω. Πάμε να δούμε τον επεξεργαστή. Ryzen 5 3600. Έρχεται με την απλή ψύκτρα Wraith Cooler. Ενδεχομένως να την αλλάξουμε και αυτή μελλοντικά. Στο πλάι κλασικά έχουμε τον επεξεργαστή. Manuals. Τα αφήνουμε στην άκρη. Εδώ είναι το θηρίο μας. Και με αυτοκολλητάκι μαζί. Πάμε να δούμε και την ψύκτρα που έχουμε μαζί. Εδώ βγάζουμε πολύ προσεκτικά για να μην χαλάσει η επίστρωση της θερμαγωγήμης πάστας, η οποία θα κάνει επαφή με τον επεξεργαστή για να μπορέσει να μας δώσει την καλύτερη δυνατή ψήξη. Ανοίγουμε το κουτάκι και εδώ ξεκινάει το σημείο που σας έλεγα ότι πρέπει να προσέχουμε πάρα πολύ. Όπως θα δείτε εδώ λοιπόν έχουμε πάρα πολύ μικρά ποδαράκια το ένα δίπλα στο άλλο. Άρα κατά την διαχείρισή του και την τοποθέτησή του θα πρέπει να είμαστε αρκετά προσεκτικοί για να μην στραβώσουν. Τα ποδαράκια αυτά υπάρχουν στους AMD επεξεργαστές. Στους Intel τα ποδαράκια αυτά βρίσκονται επάνω στη μητρική πλακέτα. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα τοποθετήσουμε σωστά και προσεκτικά τον επεξεργαστή μας. Θα γίνω κουραστικός, το ξέρω, αλλά θέλω να προστατεύσω αυτούς από εσάς οι οποίοι ενδεχομένως να είναι λίγο πιο επικίνδυνοι για τα συστήματά τους. Λοιπόν, αν δείτε εδώ, στο κάτω αυτό άκρο υπάρχει ένα χρυσό μικρό τριγωνάκι, το οποίο δεν υπάρχει στις υπόλοιπες γωνίες. Αυτό λοιπόν θα πρέπει να έρθει σε συμφωνία με το αντίστοιχο τριγωνάκι το οποίο βρίσκεται επάνω στη μητρική. Βλέπετε εδώ. Υπάρχει το τριγωνάκι που σας έλεγα, το οποίο δεν υπάρχει αντίστοιχα σε καμία άλλη γωνία. Δύσκολο? Δεν νομίζω. Λοιπόν, υπάρχει επίσης και από την κάτω πλευρά το χρυσό τριγωνάκι, είναι πιο ευδιάκριτο από ό,τι από την πάνω. Οπότε πάμε να δούμε πόσο πανεύκολο είναι να τον τοποθετήσουμε. Μια απλή κίνηση και
έχει ήδη μπει. Αυτό ήταν. Δοκιμάζουμε λίγο με το δάχτυλο να δούμε ότι δεν παίζει. Πράγμα που σημαίνει ότι έχει μπει στη σωστή του θέση. Μην μπερδευτείτε από την επιγραφή ότι εμένα τώρα δείχνει προς το I.O. και πείτε ok, άρα σε όλες τις μητρικές θα μπει έτσι. Μπορεί σε κάποια άλλη μητρική η σωστή τοποθέτηση να είναι με τα γράμματα προς τα κάτω. Κατεβάζουμε την ασφάλιση, να μπει κάτω από την εγκοπή και είμαστε έτοιμοι. Ξεβιδώνουμε προσεκτικά. Έχει ένα τύπου backplate τη μητρική από την πίσω πλευρά της, για να σας δείξω. Βλέπετε? Άρα εκεί ακριβώς θα κουμπώσει η ψύκτρα. Εδώ τοποθετούμε το καλωδιάκι στη θέση του. CPU fan βλέπουμε εδώ. Τετράπινο είναι. Και πάμε να κουμπώσουμε τις μνήμες RAM. Τι έχουμε εδώ? Αυτοκολλητάκι G-Skill. Εδώ τώρα για την τοποθέτηση της RAM, αν δούμε εδώ έχει ένα σχεδιαγραμματάκι και μας λέει πρώτα θα βάλετε στη θέση Α2 και Β2, οι οποίες είναι αυτές. Το κάτω μέρος δεν ανοίγει καθόλου από ό,τι βλέπω. Ο σωστός τρόπος είναι ένας για να τοποθετήσουμε τις RAM, δεν μπορείτε να το κάνετε λάθος. Αν πάτε να το κάνετε λάθος, ενδεχομένως να σπάσετε τη RAM. Η RAM έχει στη μέση μία εγκοπή η οποία ταιριάζει μόνο από τη μία πλευρά. Δηλαδή είναι σε δυσανάλογη απόσταση από το κέντρο. Είναι λίγο πιο κάτω. Τι άλλο θα κουμπώσουμε πάνω στη μητρική? Θα βάλουμε τον NVMe SSD μας εδώ ακριβώς. Πάμε να φέρουμε κατσαβιδάκι για αυτές τις βίδες από το σετάκι μας, για το οποίο θα σας αφήσω link στην περιγραφή σε περίπτωση που θέλετε ένα κατσαβίδι με πάρα πολλές μύτες και μαγνητικά άκρα. Λοιπόν, επιστρέψαμε εδώ με το σετάκι. Έχουμε φέρει και τον SSD μας. Είναι ο Patriot P300, όπως είπαμε και στην αρχή. Είναι στα 512 και οι ταχύτητες που φτάνει είναι 1700 MB ανά second ταχύτητα ανάγνωσης και 1200 MB ταχύτητα εγγραφής. Είναι υπεραρκετά για τις ανάγκες του φίλου μας του Σέρχιο, για να μπορεί να παίζει άνετος. Λοιπόν, αυτό τώρα τοποθετείται πολύ εύκολα αφαιρώντας το καπάκι αυτό εδώ με ένα κατσαβιδάκι. Εδώ αυτό το καπάκι έχει ένα thermal pad, το οποίο θα βοηθήσει πάρα πολύ στην ψήξη του SSD. Τώρα εδώ είμαστε έτοιμοι να βάλουμε τον SSD μας. Κουμπώνει κατά αυτόν τον τρόπο. Στο σημείο αυτό θα αφαιρέσουμε την προστατευτική μεμβράνη και θα κολλήσουμε το thermal pad. Πάμε να δούμε και το τροφοδοτικό. Πάνω έχουμε manual. Εδώ στο πλάι έχουμε το κυρίως καλώδιο της τροφοδοσίας που μπαίνει στην πρίζα, βίδες για την τοποθέτηση, το 24πινο και το 8πινο για τον επεξεργαστή είναι ήδη πάνω, άρα είναι ένα πράγμα που καθιστά semi-modular το τροφοδοτικό αυτό, 14 ανεμιστήρας και εδώ έχουμε τα σημεία στα οποία τοποθετούνται τα αποσπόμενα καλώδια.
Και εδώ έχουμε ένα τσαντάκι το οποίο περιέχει όλα τα αποσπόμενα καλώδια. Μια χαρά, αρκετά ικανοποιητικό. Το βάζουμε στην άκρη. Θα ανοίξουμε το case τώρα και σιγά σιγά να βάζουμε μέσα τα πραγματάκια, τη μητρική αλλά και το τροφοδοτικό αντίστοιχα. Εδώ έχουμε το κουτάκι μαζί πλέον. Θα βάλουμε τους 3 αποστάτες που θα βοηθήσουν στη στήριξη της μητρικής στα έξτρα σημεία λόγω του μεγέθους της. Επόμενο βήμα, βιδώνουμε με τις κατάλληλες βίδες πάντα, οι οποίες είναι αυτές εδώ που έχουν μία πεπλατημένη κεφαλή. Και στο σημείο αυτό είμαστε έτοιμοι. Έχουν βιδωθεί όλες οι βίδες, οι οποίες κρατούν τη motherboard και πάμε να κάνουμε cable management. Το front I/O έχει μπει, έχουμε δέσει όλα τα καλωδιάκια. Πίσω ο fan controller επίσης είναι ok. Πάμε να κουμπώσουμε τώρα την κάρτα γραφικών, η οποία είναι η GTX 560 που είδαμε και στο προηγούμενο build. Δεν είναι κάτι καινούριο, δυστυχώς η κατάσταση με τις κάρτες γραφικών δεν έχει αλλάξει, οπότε και δεν έχουμε καταφέρει να βρούμε κάτι καλό. Έχουμε τελειώσει, παραμένει μόνο να βάλουμε το tempered glass. Αλλάζουμε γωνία θέασης γρήγορα και επιστρέφουμε για το power on. Έπειτα από αρκετή δουλίτσα είμαστε έτοιμοι για το power on. Πάμε να μετρήσουμε λίγο μαζί. 3, 2, 1, απογείωση. Δουλεύουν όλα και πάμε και για το αγαπημένο μου κομμάτι. Ναι. Μου είχε λείψει αυτός ο ήχος, αυτή είναι η αλήθεια. Τρίποντο. Δεν πειράζει, έξω. Αυτό ήταν για σήμερα το PC Build μας. Εννοείται δεν ξεχνάμε να κάνουμε like στο βίντεο αν σας άρεσε. Αν κάτι δεν σας άρεσε, κάντε thumbs down, αλλά πείτε μου και στα σχόλια τι ακριβώς ήταν αυτό, για να μπορέσω να γίνω καλύτερος κι εγώ. Μείνετε συντονισμένοι, διότι έρχονται ακόμη πιο ωραία πράγματα, θα το δείτε στο άμεσο μέλλον. Και να σας ευχηθώ να μείνετε υγιείς και να περνάτε καλά. Γεια χαρά!